Στο τμήμα Γεωπονίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης εκπαιδεύουμε επιστήμονες και επιστημόνισσες που κατανοούν και βελτιώνουν όλη την πορεία της τροφής, από το χωράφι στο πιάτο, μέσα από έναν δυναμικό συνδυασμό εφαρμοσμένων επιστημών. Πολλοί όταν ακούνε γεωπονία, στο μυαλό τους έρχεται μόνο χωράφι. Αλλά οι γεωπόνοι είμαστε επιστήμονες. Μαθαίνεις για τον κόσμο των φυτών, των ζώων και καταλαβαίνεις πώς λειτουργεί ο πλανήτης, αλλά και πώς να διαχειρίζεσαι την ενέργεια στο αγροτικό οικοσύστημα. Καλλιεργείς αναλυτική σκέψη και σχεδιάζεις λύσεις που στηρίζουν βιώσιμες και ανταγωνιστικές επιχειρήσεις. Με χρήση σύγχρονης τεχνολογίας και τεχνητής νοημοσύνης, παρακολουθείς και βελτιώνεις όλη τη διαδικασία παραγωγής τροφίμων, ώστε να είναι πιο αποδοτική και ασφαλής. Το τμήμα μας ξεχωρίζει, γιατί είναι το μοναδικό που προσφέρει 5 κατευθύνσεις σπουδών και καλύπτει ολόκληρη την αγροδιατροφική αλυσίδα. Οι σπουδές μας ξεκινούν από τη φυτική και τη ζωική παραγωγή, συνεχίζουν με τη γεωργική μηχανική, το έδαφος και τους υδατικούς πόρους. Προχωρούν στη τεχνολογία τροφίμων, ολοκληρώνονται με την αγροτική οικονομία και επιχειρηματικότητα. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα του τμήματος είναι και το αγρόκτημα της γεωπονίας, στο οποίο γίνεται πρακτική εφαρμογή όλων όσων διδάσκεσαι κατά τη διάρκεια των σπουδών σου. Μπορείς να πειραματιστείς με τις μέλισσες, τα έντομα, το κρασί, την εδαφολογία, την ιχθυολογία, την παραγωγή τροφίμων, τον σχεδιασμό πραγματικών επιχειρηματικών μοντέλων και πολλά άλλα. Μαθαίνεις πώς να επικοινωνείς με αγρότες και αγρότισσες και καταλαβαίνεις καλύτερα τις ανάγκες των καταναλωτών. Υπάρχουν πολλές φοιτητικές ομάδες, τόσο επιστημονικές όσο και κοινωνικές. Και ήδη από το πρώτο έτος μπορείς να γνωρίσεις άτομα και να κάνεις παρέες. Και μπορείς να απευθυνθείς σε οποιοδήποτε μέλος του διδακτικού προσωπικού για να σου λύσει απορίες και για να σε συμβουλέψει. Οι απόφοιτοί μας απασχολούνται σε δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς. Δημιουργούν τις δικές τους επιχειρήσεις, ξεχωρίζοντας για την κατάρτιση, την καινοτομία και την ικανότητά τους να πετυχαίνουν. Σήμερα οι επιστήμες που ασχολούνται με τη γη και την τροφή έχουν τεράστια σημασία για τον άνθρωπο. Αν θέλεις να συμβάλλεις ουσιαστικά, το τμήμα Γεωπονίας του ΑΠΙΘΙΤΑ είναι η σωστή επιλογή.